Το Διπεθέ Σερών, το Διπεθέ Ιωαννίνων και η θεατρική ομάδα Παπαλάνγκη ενώνουν τις δυνάμεις τους για την παράσταση του Γεώργιου Βυζίνου. Αντλώντας υλικό και από την κοινή παράδοση των βαλκανικών λαών, η ομάδα των ηθοποιών μεταφέρει με φάνταστο τρόπο στην πολυπολιτισμική Θράκη και την ταραγμένη ιστορία του 19ου αιώνα, συνδέοντας το χθες με το σήμερα. Η παράσταση χρηματοδοτείται από το Υπουργείο Παιδείας, ενώ ήδη έχει προταθεί να την παρακολουθήσουν μαθητές γυμνασίων και λυκείων. Η συμπαραγωγή του Moscow Selim προέκυψε μετά από το αίτημα μιας άλλης παραγωγής, της Μερούλας, που θα παρακολουθήσουμε αργότερα στο πρόγραμμά μας, όταν ξεκινήσαμε να μιλάμε με τον κύριο Αγγελόπουλο. Και τότε είπαμε γιατί να μην το τολμήσουμε, γιατί να μην αντιμετωπίσουμε με σύγχρονο τρόπο ένα κλασικό κείμενο, προκειμένου να βοηθήσουμε και τους νέους ανθρώπους να προσεγγίσουν τα κλασικά κείμενα με μια πιο σύγχρονη ματιά. Αυτή ήταν η αρχή της συνεργασίας μας. Από εκεί και πέρα στήθηκε όλη η δουλειά από τον ίδιο. Έγινε αίτημα προς το Υπουργείο Πολιτισμού, χρηματοδοτήθηκε η δουλειά γιατί αναγνωρίστηκε η αξία της. Και μετά ήρθε μέσα στη δουλειά και το Διπεθέ Ιωαννίνων και ολοκληρώθηκε αυτό που εγώ ονομάζω ως μια ευτυχής συγκυρία. Η καλλιτεχνική διευθύντρια του Διπεθέ Ιωαννίνων έκανε λόγο για ένα εξαιρετικό έργο, αναφερόμενη στη σημαντικότητα της συνεργασίας των δύο θεάτρων, ώστε να μπορούν να κάνουν μεγαλύτερες παραγωγές για να απολαύσει ο κόσμος. Αυτό που έχει πολύ μεγάλη σημασία, πιστεύω ότι είναι αυτό που λέμε συνεργασία, συμπαραγωγή, συνέργεια, συντροφιά, γιατί όπως τα ξέρετε τα Διπεθέ της Ελλάδας περνάνε μια πολύ μεγάλη δυσκολία εδώ και αρκετό καιρό, έτσι δεν είναι? Από τότε που φτιάχτηκαν. Ναι, τα τελευταία χρόνια ακόμα περισσότερο. Για μας οι συμπαραγωγές, όπως και ξέρω πολύ καλά και από την Καλλιόπη, γιατί ευτυχώς συζητάμε πάρα πολύ και βρίσκουμε καλές πρακτικές η μία για την άλλη, γιατί είναι δύσκολοι πλέον οργανισμοί. Αυτό που έχει μεγαλύτερη σημασία είναι η συντροφικότητα στις επιλογές μας. Το θέμα, όσο εμείς συγκεντρωνόμαστε να δουλέψουμε μαζί, τόσο προάγουμε το θέατρο που παράγεται στην περιφέρεια και βρίσκει ένα δρόμο στο κεντρικό κράτος. Ο Moscow Selim του Γεωργίου Βυζίνου, το αριστούργημα αυτό της νεοελληνικής λογοτεχνίας, αποτελεί έναν ύμνο στη φιλία των ανθρώπων και των λαών. Ο Moscow Selim διδάσκεται στο Λύκειο. Και τα παιδιά του Λυκείου τον θεωρούν μια βλακεία, ενώ εμείς όλοι οι υπόλοιποι τον θεωρούμε ένα αριστούργημα. Λοιπόν, το θέμα μας εδώ πέρα ήταν πώς θα τους πείσουμε μέσα σε εισαγωγικά ότι πρόκειται για ένα αριστούργημα και ότι μιλάει για σύγχρονα προβλήματα και συν ένα ακόμα πώς από αυτό μπορούν να ανοίξουν, από αυτό το διήγημα μπορούν να ανοίξουν τη φαντασία τους και να δουν άλλα πράγματα. Πράγματα για το θέατρο, πράγματα για τη γοητεία του καθημερινού, όπως μας αρέσει να το λέμε. Και φυσικά σε όλο αυτό βρήκαμε συμπαραστάτη και εμπνευστή, εγώ θα έλεγα, την Καλλιόπη Ευαγγελίδου, γιατί δικιά της ιδέα ήταν ο Moscow Selim, παρόλο που δεν το λέει. Δικιά της ιδέα ήταν να υποβάλουμε μαζί αίτημα στο Υπουργείο Πολιτισμού και φυσικά μαζί με την Ελένη τώρα, τη Δημοπούλου, και τις ευχαριστώ και τις δύο πάρα πολύ. Θέλουμε λοιπόν να κάνουμε αυτό, μια παράσταση η οποία θα είναι για όλους, θέλουμε μια παράσταση η οποία θα έχει μια έτσι, άβρα από την παράδοση και από το 19ο αιώνα, από την παράδοση την κοινή των λαών της Βαλκανικής, όπως είναι η παράδοση, όπως είναι η εποχή του Βυζίνου. Θέλουμε να κάνουμε μια παράσταση που θα μιλάει για τον άνθρωπο πάνω από τις έχθρες των, ας το πούμε έτσι, των κυβερνήσεων.